Ο μακαριστός Σολωμός και μετέπειτα Δημήτριος Μοναχός καταγόταν από το χωριό Κρήτου Μαρότου της Κύπρου. Γεννήθηκε το έτος 1859. Παντρεύτηκε την Παρασκευή Χριστοδούλου Πούλου και κατοίκησαν μαζί στο χωριό Φίτη της Πάφου. Απέκτησαν 5 παιδιά. Στη γέννα του πιο μικρού του Χριστοδούλου η Παρασκευή εκοιμήθη και ο Σολωμός έμεινε χήρος από την ηλικία των 43 ετών. Με πίστη στο Θεό όμως υπέμεινε τις δυσκολίες. Τίμησε τη χειρία του και μεγάλωσε και αποκατέστησε τα παιδιά του. Ήταν ψάλτης και είχε πολύ αγάπη για την Εκκλησία και τη λατρεία. Διάβαζε πολύ, κυρίως τα εκκλησιαστικά βιβλία, και έλεγε χαρακτηριστικά: «Ο ανθός των χαρτιών είναι το ψαλτήρι, δηλαδή το καλύτερο από όλα τα βιβλία της Εκκλησίας, από αυτά που έχει ο ψάλτης στο αναλόγιο, είναι το ψαλτήρι». Τόσο ενδιαφέρον και τόσο αγάπη είχε για την Εκκλησία και τις ακολουθίες, ώστε όταν ερχόταν από το χωράφι, άφηνε τα βόδια να μπουν στο στάβλο, πλένονταν και χωρίς να αλλάξει ρούχα πήγαινε στην εκκλησία. Τα περισσότερα του ψάλτη τα είχε μάθει απ' έξω. Ήταν άνθρωπος του Θεού και προσευχόταν πολύ. Άφησε μνήμη Αγίου ανθρώπου. Επιβλήθηκε στη συνείδηση των ανθρώπων του χωριού και των γύρω χωριών, όσο γέροντας του χωριού. Παρόλο που δεν ήταν ιερωμένος, έχερε μεγάλο σεβασμό. Έτρεχαν και από τα περίχωρα να του συμβουλευτούν ή να του ζητήσουν να προσευχηθεί για να γίνουν καλά οι ίδιοι ή τα ζώα τους. Ο λόγος του ήταν σεβαστός, αποδεκτός από όλους και είχε βαρύτητα. Έλεγαν: «Το είπε ο Χατζησολωμός», και το εδέχονται χωρίς δεύτερη κουβέντα. Πολλοί ελυπήτων όταν έβλεπε ανθρώπους να είναι αδιάφοροι στα πνευματικά και προσπαθούσε να κινήσει τον ενδιαφέρον τους. Στο σπίτι του είχε ανεμοδούλαπο, με το οποίο έβγαζαν τους σπόρους από το βαμβάκι. Πήγαιναν οι γυναίκες του χωριού με τη σειρά να καθαρίσουν το βαμβάκι από τους κόκκους. Ο Χατζησολωμός δεν έχανε την ευκαιρία και τις μιλούσε για πνευματικά θέματα. Αυτές όμως ήταν αγράμματες και δεν έδειχναν ενδιαφέρον, αλλά πρόσεχαν να τελειώσουν τη δουλειά τους. Αυτός, απογοητευμένος από την αδιαφορία τους, έλεγε: σας μιλώ, αλλά ο νους σας γυρίζει αλλού». Άλλοι όμως τον άκουγαν με προσοχή και ενδιαφέρον. Μάζευε τα μικρά παιδιά και τους μιλούσε. Πολλοί γονείς, επειδή είχαν δουλειές και δεν ευκαιρούσαν να πάνε, έστειλαν τα παιδιά τους για να ρωτήσουν και να πάρουν απάντηση σε κάποιο θέμα που τους απασχολούσε. Έστειλαν κάποτε να ρωτήσουν τον Χατζησολωμό για το Δημοσθένη, ένα παιδί που ξυπνούσε στον ύπνο του. Φώναζε και δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Ήθελαν να μάθουν γιατί του συμβαίνει αυτό και τι πρέπει να κάνουν. Απάντησε ότι στο Άγιο Βάπτισμα δεν διαβάστηκαν όλες οι ευχές. Γι' αυτό συμβαίνουν αυτά. Και του συμβούλεψε να πάνε το παιδί στον Άγιο Νεόφυτο, να το βάλουν κάτω από το Ευαγγέλιο όταν το διαβάζει ο ιερέας και θα γίνει καλά. Αφού το είπε ο Χατζησολωμός, έπρεπε να γίνει. Έκαναν όμως ό,τι τους είπε και ο Δημοσθένης έγινε τελείως καλά. Στα τελευταία χρόνια της ζωής του έχασε το φως του. Έζησε τυφλός, ίσως και 20 χρόνια. Αυτό όμως δεν τον εμπόδισε από τα πνευματικά του αγωνίσματα. Επιδόθηκε περισσότερο στην προσευχή. Στην εκκλησία τον πήγαιναν κρατώντας τον από το χέρι. Από το στασίδι του βοηθούσε και διόρθωνε τους ψάλτες, γιατί ήξερε το τυπικό απ' έξω. Ακόμη θυμούνται τα εγγόνια του ότι μόνος του με δικούς του υπολογισμούς έβγαζε το Πασχάλιο. Δηλαδή έβρισκε πότε γιορτάζεται το Πάσχα κάθε έτος και είχε υπολογίσει την ημερομηνία εορτασμού του Πάσχα μέχρι το έτος 2000. Η νύφη του Δέσποινα ήταν πολύ ευλαβής και τον παρακίνησε να γίνει μοναχός. Με χαρά το δέχθηκε. Ήρθαν πατέρες από το Σταυροβούνι και τον έκυραν μοναχό, μετονομάζοντάς τον Δημήτριο. Είχε σε ευλάβεια τον Άγιο Δημήτριο, στον οποίο τιμάται ο ναός του χωριού, και γι' αυτό είχε ονομάσει Δημήτριο και ένα γιο του. Ενώ πάντοτε έβαζε την παραδοσιακή μαύρη βράκα, το γυλαίκο, τη μαύρη ζώστρα στη μέση, τις μπότες και κεφαλόδεσμο στο κεφάλι, μετά την κουρά του στην εκκλησία, έβαζε πάνω του και το ράσο. Εκοιμήθη στις 26 Φεβρουαρίου του 1949 σε ηλικία 90 ετών. Μετά από χρόνια, στις 9 Σεπτεμβρίου του 1976, εκοιμήθηκε ο γαμπρός του Ξενοφών, σύζυγος της κόρης του Ελένης, και χρειάστηκε να ανοιχτεί ο τάφος του. Τότε όλοι οι παρβεσικόμενοι δοκίμασαν έκπληξη μεγάλη, διότι τα λείψαν του πατέρ Δημητρίου έβγαζαν άρτη ευωδία. Αιωνία του η μνήμη. Αμήν.